Να βρω ένα σωστό σύντροφο και να κάνω μια οικογένεια. Θεσσαλονίκη και σήμερα, όνομά σας? Μανουέλα. Μανουέλα, χάρηκα και. Άντι. Άντι, πόσο είστε? 16. Ποιο είναι το όνειρό σου εσένα? Το όνειρο μου είναι να βρω ένα σωστό σύντροφο και να κάνω μια οικογένεια και να ανοίξω τη δικιά μου επιχείρηση με αυτό που θα σπουδάσω. Άρα εσύ θες να γίνεις κάπως σαν Μανούλα, αυτό είναι το όνειρο σου, θες να κάνεις παιδάκια κτλ. Ναι, είμαι πολύ τέτοια. Ή θες να το πετύχεις με κάποιο τρόπο, ποιος είναι ο τρόπος? Θα γίνεις Μανούλα και θα συντηρήσεις τα παιδάκια σου και κτλ. Θα προσπαθήσω, ξέρω εγώ, να τα έχω όλο με ένα πρόγραμμα. Θέλω να ανοίξω μια επιχείρηση που θα κάνω σε φυσικοθεραπεία, μασάζ. Ναι, είναι η ειδικότητα που θέλω κιόλας. Και θέλω να πάω και μετά να κάνω κι άλλα πτυχία. Μεταπτυχιακά, ναι. Άρα θες να γίνεις καλή σε αυτό που θα κάνεις. Ναι. Ωραίο. Μ' αρέσει. Εσύ τι θες να γίνεις, ποιο είναι το όνειρό σου? Εμένα το όνειρό μου είναι να γυρίσω στον κόσμο. Να γυρίσω και να δω όσο πολύ κόσμο και να δω πώς ζουν εκεί πέρα γενικά. Ποια χώρα θέλεις να πας πρώτα? Το μεγάλο μου ταξίδι σαν όνειρο είναι η Αμερική, σίγουρα. Αμερική, πολύ όμορφα. Αμερική και Ρωσία, ναι. Θες να το πετύχεις αυτό το όνειρο? Πώς θα βγάζεις τα λεφτά για να το καταφέρεις? Θέλω να ασχοληθώ με τον τουρισμό. Έχεις κάποιον άνθρωπο στη ζωή σου που μπορεί να σε βοηθήσει, οι γονείς σου? Οι γονείς μου θα με στηρίζουν, αλλά δεν ασχολούνται με αυτό το επάγγελμα. Να έχω και και τη δική μου την οικογένειά μου που θα με στηρίζει και την καλή μου την παρέα. Ας πούμε, να έχω κάποιους ανθρώπους. Θες τα φιλαράκια σου? Ναι. Είστε κολλητές? Ναι. Χρόνια τώρα? Όχι, 3 χρόνια. Οκ. Οπότε εσύ με τον τουρισμό Ναι. και εσύ θες να γίνεις φυσικοθεραπεύτρια. Εσύ δεν θες να γίνεις Μανούλα? Εγώ εννοείται πως θέλω να κάνω οικογένεια, απλά θέλω πρώτα να κάνω αυτό το όνειρό μου. Βασικό είναι να βρείτε έναν άντρα ο οποίος δεν θα είναι κομπλεξικός, θα σας αφήνει, θα σας Πάρα αγαπάει. πολλά εμπιστοσύνη. Ναι, σωστό. Μπράβο, θα ξέρετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να τα πετύχετε, σας το εύχομαι με την καρδιά μου. Κάντε ένα like για τα κορίτσια, γράφτε ένα σχόλιο ό,τι θέλετε. Άμα έχετε και το ίδιο όνειρο, εννοείται θα κάνετε κάποιο repost. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το Instagram μου είναι στο βιογραφικό. Φιλάκια.